Πειθήκαμε πάρα πολύ. Εγώ πάντως ομολογώ ότι σας μάθαμε περισσότερο στις προεκλογικές περιόδους. Το λέω ξεκάθαρα. Ότι τότε σας μάθαμε περισσότερο, γιατί τότε σας προτάσανε και τότε βεβαίως σας αντιλαμβανόταν και το ευρύ κοινό. Και φαντάζομαι ότι γύρω από τις προεκλογικές περιόδους... Συγγνώμη, το ευρύ κοινό μας γνώρισε μέσα από τη δουλειά μας. Ναι, αυτό ήθελα να πω τώρα καταληκτικά. Ότι γύρω από εκείνες τις εποχές φαντάζομαι ότι θα είχετε περισσότερη πίεση, περισσότερη δουλειά. Θα ερχόταν περισσότερος κόσμος, θα ενδιαφερόταν περισσότερο. Εμείς θέλουμε τη δουλειά και δεν μας φοβίζει η δουλειά και έχουμε αγαπήσει την τρίτη ηλικία και είμαστε μαζί τους. Γιατί ένα από τα αιτήματα είναι ότι θα πεταχτούν έξω άτομα που έχουν ανάγκη, γιατί είναι κλινήρης μέσα στο σπίτι, είναι μοναχικά άτομα και δεν έχουν κάποιο στο οικογενειακό περιβάλλον να έχει κάρτα ανεργίας που μας ζητάνε τώρα, πρώτο κριτήριο για να μπει ένας. Τι θα κάνουν αυτά τα άτομα που μέσα στο σπίτι τους μπαίνει μόνο το βοήθεια στο σπίτι και κανένας άλλος? Συγγνώμη, δηλαδή το κριτήριο είναι να υπάρχει μέσα στην οικογένεια κάρτα ανεργίας? Το να υπάρχει άνεργος? Το πρώτο είναι, σας είπα, είναι ένα ξεχωριστό κομμάτι, είναι ωφελούμενος. Ωφελούμενος ποιος είναι? Το οικογενειακό περιβάλλον. Πρώτου βαθμού συγγενείας. Και ο εξυπηρετούμενος είναι ο παππούς ή η γιαγιά. Μάλιστα. Για να εξυπηρετήσουμε, να γίνει εξυπηρετούμενος ο παππούς άνω των 65 χρονών, πρέπει κάποιος στο οικογενειακό περιβάλλον να έχει κάρτα ανεργίας. Αλλιώς θα πεταχτεί και αυτοί που ήδη είναι θα πεταχτούν έξω από το βοήθεια στο σπίτι. Αυτό αυτοί ακούγεται. δηλαδή που χρήζουν περισσότερο το βοήθεια δεν θα υπάρχουν στο βοήθεια, θα πεταχτούν έξω. Και πώς είναι δυνατόν να μπαίνουμε σε σπίτια όπου υπάρχει κάποιος άνεργος που μπορεί εν μέρει να εξυπηρετήσει τον ηλικιωμένο και να έχουμε δίπλα ηλικιωμένους οι οποίοι δεν έχουν βοήθεια από κανέναν και οι οποίοι δεν μπορούν να λάβουν τη φροντίδα που χρειάζονται. Αυτό είναι τραγικό, ας πούμε, το λιγότερο. Ξέρετε και τι πώς φαντάζομαι? μπορούμε να πούμε και σε ένα άτομο το οποίο το εξυπηρετούσαμε τόσα χρόνια ότι ξέρεις τι, δεν μπορούμε να έρθουμε να σε εξυπηρετήσουμε γιατί ο κύριος Ντόλιος ή η κυρία Κατσέλη είπανε ότι θα πρέπει να έχετε κάρτα ανεργίας. Δηλαδή είναι απάνθρωπο αυτό το πράγμα για τους άνθρωπους που εξυπηρετούμε. Για να το ξεκαθαρίσουμε, γιατί είναι πολύ ουσιαστικό και νομίζω ότι το κριτήριο δεν είναι να το βάλουμε απέναντι και να το πυροβολούμε. Έχει την αξία του για να πάμε και στην απέναντι όχθη, έτσι οφείλουμε να κάνουμε. Λέει, αν δεν υπάρχει άνεργο, σημαίνει, έτσι, που θα έπρεπε να το ψάξουμε περισσότερο, ότι δεν υπάρχει οικονομικό πρόβλημα στο σπίτι. Πρώτο κριτήριο. Άρα κάποιος, χρησιμοποιώντας και τα χρήματά του, μπορεί, ιδιωτεύοντας, να το πω έτσι για να γίνει απόλυτα κατανοητό, μπορεί αυτόν τον ανήμπορο να τον τακτοποιήσει. Όταν έχουμε όμως κάρτα ανεργίας, σημαίνει ότι έχουμε αδυναμία οικονομικού τύπου. Κατά μία έννοια, ας πούμε ότι ευσταθεί το κριτήριο. Από εκεί και πέρα όμως, ποιοι είναι εκείνοι οι οποίοι μπαίνουν και πραγματικά μπορούν να αποδώσουν γνήσια ουσιαστικά στοιχεία για την πραγματική κατάσταση? Ποιοι είναι αυτοί? Εσείς δεν είστε αυτοί? Δεν είναι η κοινωνική λειτουργός? Δεν είναι... Εσείς είστε. Εμείς είμαστε Εμείς απλά θα δεχτούμε τις αιτήσεις, θα τις αποστείλουμε στην ΕΤΑ, η οποία είναι υπεύθυνη για την υλοποίηση του προγράμματος και αυτοί θα μας στείλουν τον τελικό πίνακα των ποιον θα εξυπηρετούμε από εδώ και πέρα. Ενώ με την προηγούμενη διαδικασία που είχαμε μέσω περιφέρειας, η όλη υλοποίηση αφορούσε και η επιλογή τους κοινωνικούς λειτουργούς βάσει των κριτηρίων που μας είχαν στείλει. Αυτή τη φορά αλλάζει αυτό και όλες οι αποφάσεις μεταφέρονται απευθείας κάτω στην Αθήνα. Μισό λεπτάκι. Δηλαδή, η Αθήνα μπορεί να επιλέξει πρόσωπο που χρήζει βοήθειας, άρα εσείς πρέπει να το εξυπηρετείτε χωρίς εσείς να έχετε καν γνώση περί του ονόματος? Μπορεί να συμβεί αυτό? Είχαμε τέτοιο φαινόμενο? Όχι, δεν είχαμε τέτοιο φαινόμενο. Όχι. Τα άτομα είναι εκ των πραγμάτων επιλεγμένα μέσα από αυτά που εσείς προτείνετε, μέσα από τη δική σας λίστα. Βάσει αυτών που έχουν κάνει αίτηση. Γιατί υποτίθεται βγαίνει μια προκήρυξη, πρόσκληση με ανακοινώσεις, πλήρεις αφήσεις και βάσει αυτών αιτούνται τα παιδιά των ηλικιωμένων την παροχή αυτής της βοήθειας. Να το θέσω διαφορετικά γιατί θέλω να το ψάξω. Είναι, αν θέλετε, και η ανάγκη της εκπομπής. Έτσι πρέπει να κάνουμε. Γιατί έχουν δει και πολλά τα μάτια μας. Υπήρξε περίπτωση που να μην συμφωνούσατε στην αξιολόγηση των ατόμων και να είχατε κάποιους να σας βγαίνουν μπροστά? Δεν είχατε τέτοια περίπτωση? Αυτό είναι κάτι όμως που ξέρετε θα γίνει. Τι εννοώ? Να σας στέλνουν... Μπορεί να γίνει τώρα. Με τα νέα κριτήρια μπορεί να γίνει. Δηλαδή ο καθής να βάζει το μέσον του, να μιλάμε ξεκάθαρα στον κόσμο και να παίρνει τη θέση κάποιου. Όχι το μέσον του. Αλλά τι? Απλά
είπαμε ότι υπάρχουν τα μονοχικά άτομα που δεν έχουν οικογενειακό περιβάλλον. Τα χαρτιά που θα στείλουν η κοινωνική λειτουργία όμως, το πρώτο κριτήριο έχουν μέλος στο σπίτι τους, στο οικογενειακό τους περιβάλλον άνεργο. Μα η ουσία είναι όμως το βοήθεια στο σπίτι να εξυπηρετούμε τα άτομα που δεν έχουν κανέναν δίπλα τους. Αυτοί δεν θα υπάρχουν, θα πεταχτούν. Καταλάβατε. Είναι ξεκαθαρισμένο αυτό. Είναι ξεκαθαρισμένο. Αυτό το πρώτο κριτήριο θα είναι ότι ωφελούμενος είπαμε από το οικογενειακό περιβάλλον. Μα είναι γιος, κόρη, νύφη, εγγονός. Πρέπει να έχει κάρτα ανεργίας. Όταν κάποιος έχει κάρτα ανεργίας, δεν έχει και δυνατότητα να φροντίσει και το χρόνο τον υπερήλικα της οικογένειας. Συγγνώμη, Μαρία, συγγνώμη λίγο, θα μου επιτρέψεις. Ναι. Μπορεί κάλλιστα να θεωρεί αυτονόητο ότι από τη στιγμή που κάποιος είναι μοναχικός, δεν χρειάζεται να ψάξουμε, εφόσον δεν υπάρχουν άλλα μέλη, να ψάξουμε αν υπάρχει κάρτα ανεργίας. Μήπως εννοεί αυτό το πράγμα. Δεν θα τους εντάσσουν όμως. Μα είναι δυνατόν να μην εντάσσουν αυτούς που πραγματικά είναι μόνοι. Καταλαβαίνω ότι δεν το καταλαβαίνετε, γιατί είναι παράλογο. Το παράλογο που δεν μπορείτε να καταλάβετε, αυτό συμβαίνει. Σωστά δεν μπορούσατε να το καταλάβετε, κι όμως αυτό συμβαίνει. Μας λένε ότι μόνο αυτοί που έχουν κάρτα ανεργίας. Και μάλιστα που μιλήσαμε κάτω με τους συναδέλφους στην Αθήνα, ξέρετε τι είπε ένας υπουργός? Αν δεν είστε άξιοι να βρείτε κάρτες ανεργίας, να μην υπάρχουν οι δομές βοήθειας στο σπίτι. Καλά θα κάνετε και θα μείνετε άνεργοι. Είναι απάντηση, καταλαβαίνουν τι συμβαίνει, τι πάνε να κάνουν στην τρίτη ηλικία. Είναι η δεύτερη φορά που μας αντιμετωπίζουν με τέτοιο τρόπο στην Αθήνα. Δεν γνωρίζουν καταρχήν τι είναι τα βοήθεια στο σπίτι. Καλά. Θα πρέπει 1-2 βουλευτές, αυτοί και όλες που έχουν αναλάβει τα βοήθεια, να πάνε σε οποιοδήποτε δομή και να πούνε: παιδιά, μπορείτε σας παρακαλώ να μας πάτε σε 5 σπίτια. Μόνο έτσι θα καταλάβουν τι υπηρεσίες προσφέρει το βοήθεια στο σπίτι. Ναι, κοιτάξτε τώρα, είναι υπερβολική απέτηση οι αρμόδιοι υπουργοί σε αυτή την πατρίδα να πάνε κοντά στο πρόβλημα. Δεν είναι υπερβολική, όχι, είναι υπερβολική. Το κοινωνικό τους πρόσωπο. Θίγεται. Μα δεν υπάρχει ούτε μία εξαίρεση σε αυτό το κράτος. Ένας να πει να πάω να δω τι γίνεται. Τι φωνάζουν τόσα χρόνια αυτοί και πώς ανέχονται να είναι ένα χρόνο απλήρωτοι με οικογένειες, με φροντίδες, με υποχρεώσεις και να είμαστε ακόμη στο βοήθεια στο σπίτι. Το έχουν αναρωτηθεί αυτό? Γιατί εμείς το πονάμε το βοήθεια στο σπίτι. Μόνο που θεωρείτε, αυτός είναι ο σαρκασμός μου, γιατί σαρκάζω αυτή τη στιγμή, σαρκάζω, απροκάλυπτα μάλιστα, μόνο που αυτό που αναρωτιέστε, το αναρωτιέστε εσείς, γιατί ενδεχομένως σας αφορά περισσότερο από όσο αφορά κάποιους υπουργούς. Αυτό προσπαθώ να σας πω. Για να μην περιμένετε ότι τα πράγματα θα αλλάξουν και θα πάμε από το απόλυτο σκοτάδι στο απόλυτο φως. Διότι αυτό αυτή τη στιγμή θέλετε από μέσα σας. Προσπαθώ να τροχοδρομήσω σωστά. Αυτό προσπαθώ να κάνω. Και σε ό,τι αφορά τους τοπικούς βουλευτές, αν θέλετε να αναφερθούμε και σε αυτούς, και στους όποιους τοπικούς βουλευτές, όπου δει στην πατρίδα αυτή, φαντάζομαι ότι έχουν πραγματικά τώρα φορτωθεί πάρα πολλά και θα σας βάλουν διαβαθμισμένα σε μία σειρά. Θα σας δούνε και κυρίως θα σας δούνε όταν έρθει η ώρα που χρειάζεται να σας δούνε, γιατί θα έχουν και αυτοί τα δικά τους ωφέλη. Αυτή είναι η αλήθεια. Μόνο που πρέπει επιτέλους να την καταλάβουμε και να ξεκινάμε από αυτήν. Να μην ρωτάμε ακόμη εναγώνια και πανικόβλητα γιατί γίνεται αυτό, γιατί γίνεται αυτό. Γιατί αυτό γίνεται, γιατί μέχρι τώρα δεν βγήκαμε όπως βγήκατε σήμερα σωστά και πραγματικά απαιτητά στους δρόμους για να κάνετε αυτό που κάνετε. Καταρχήν να πούμε ότι εμείς οι δομές όλες και οι εργαζόμενοι δεν απεργούμε αυτή τη στιγμή μόνο για να μην μείνουμε άνεργοι. Και αυτό που είναι το χρόνιο αίτημά μας, να γίνουμε αορίστου τέλος πάντων, τότε γιατί μας κάνουν διαρκείς συμβάσεις, αφού δεν χρειαζόμαστε, γιατί μας κάνουν διαρκείς συμβάσεις? Δεν έχουμε ούτε μία μέρα κενό. 8 χρόνια στην ίδια θέση, ούτε μία μέρα κενό δεν έχουμε. Αν δεν χρειαζόμασταν, γιατί δεν μας διώχνανε, ότι καταργούνται, ότι τα βοήθεια στο σπίτι δεν προσφέρουν τίποτα, ότι άδικα πληρώνονται. Γιατί δεν μας καταργούν? Γιατί θα είχαν πολιτικό κόστος. Αυτή τη στιγμή είναι σχεδόν αυτονόητα τα όσα μας καταγγέλνεις. Ναι, και θέλω να τονίσω ότι εμείς απεργούμε και για τους ίδιους τους εξυπηρετούμενους μας. Όχι μόνο για μας. Γιατί αυτοί θεωρείται ότι δεν είναι και σε θέση να απεργήσουν, έτσι. Και δεν είναι σε θέση, και επειδή ακριβώς δουλεύουμε 8 χρόνια και τους πονάμε, πώς θέλετε να σας το πούμε, ναι, ότι αν σε ορισμένα σπίτια σταματήσει να μπαίνει το βοήθεια στο σπίτι, αυτοί οι άνθρωποι θα πεθάνουν. Γιατί εμείς παίρνουμε τα βιβλιάρια, εμείς συνταγογραφούμε τα φάρμακα, εμείς συνεννοούμαστε με τους γιατρούς, εμείς τους βάζουμε το εβδομαδιαίο
πρόγραμμα τα χαπιόντος αυτοί απλά παίρνουν τη θήκη, γιατί έχουν και άνοιες, έχουν και Αλτσχάιμερ, έχουν οργανικά ψυχοσύνδρομα. Πολεμάμε και για αυτά τα άτομα. Και εμείς έχουμε αποφασίσει σαν εργαζόμενοι και να μείνουμε στις δομές μας, να βρούμε αυτά τα 65 άτομα κάθε μήνα ανέργους. Αυτά τα άτομα θα πηγαίνουμε εθελοντικά. Δεν πρόκειται να τους παρατήσουμε. Το δηλώνουμε και αυτό. Βεβαίως και καλά κάνετε, γι' αυτό ήρθατε εδώ για να δηλώσετε πράγματα. Εξάλλου σε κινητοποίηση βρίσκεστε. Θέλω να, επειδή δεν υπάρχει άλλος χρόνος, να πούμε το εξής. Αυτή τη στιγμή στο διατάφτα, τι συμβαίνει με τους δήμους οι οποίοι σας έχουν χρεωθεί ή τους έχετε χρεωθεί τέλος πάντων. Είστε τώρα μία ομάδα λειτουργική. Τι συμβαίνει, πώς σας βλέπουνε, πληρώνεστε, έχετε καιρό να πληρωθείτε, τι ακριβώς συμβαίνει? Λίγα προγράμματα είναι αυτά που πληρώνονται. Ναι. Άλλα προγράμματα έχουν 3 μήνες, άλλα 1 χρόνο. Απλά και εμείς σαν εργαζόμενοι, επειδή τώρα ουσιαστικά οι συμβάσεις μας είχαν λήξει στις 31 Δεκάτου του 10 και μας είπαν παίρνετε παράταση ακόμη 1 χρόνο. Απλά πήρε απόφαση μέχρι 31 Δεκάτου του 11. Από τότε όμως που μέσα στα ΕΣΠΑ που λήξαμε στις 31 Δεκάτου 10 μέχρι να πάμε στα ΕΤΑ που ουσιαστικά θα γίνει τον Ιούνιο, θα ενταχθούμε, σε αυτό το χρονικό διάστημα το κενό. Πώς θα πληρωθούμε και από πού θα πληρωθούμε, κανένας δεν το ξέρει. Καμία πρόβλεψη γι' αυτό. Αλλά εμείς συνεχίζουμε και δουλεύουμε. Μισοί έχουμε υπογράψει συμβάσεις στους Δήμους μας ότι συνεχίζουμε το πρόγραμμα μέχρι την ένταξη στα ΕΤΑ. Άλλο ποσοστό έχει, δεν ξέρω τι τους γίνεται, άλλο ποσοστό έχει γράψει ότι συνεχίζουμε μέχρι τις 31 Δεκάτου το 11 και άλλοι, ακούστε το παράλογο, δεν έχουν υπογράψει καμία σύμβαση, δηλαδή είναι μέχρι τις 31 Δεκάτου και πληρώνονται. Μπορείτε να βγάλετε άκρη? Με βάλατε δύσκολα και δεν έχω... Το καταλαβαίνω ότι δεν μπορείτε να καταλάβετε τι λέμε, γιατί όλα αυτά είναι παράλογα. Μόνο που ξέρετε τι θέλω να πω και εγώ με τη σειρά μου. Και να το πω και κατά μία έννοια ενάντια. Όλα αυτά τα πράγματα, όλα αυτά τα χρόνια τα καταγγείλατε? Πάρα πολλές φορές. Τα βοήθεια στο σπίτι, σας είπα, το λιγότερο 2 φορές το χρόνο απεργούμε. Είμαστε εργαζόμενοι 7 και 10 χρόνια. Δεν είναι δηλαδή πρώτη φορά που και είμαστε όμοιροι. Απλά συνήθως δεν εισακουόμαστε πουθενά. Έχουμε κατέβει στην Αθήνα με 2.000 κόσμο και τα αθηναϊκά κανάλια ποτέ δεν μας έχουν δείξει. Σπάνιες φορές και για πολύ λίγο. Γιατί? Για να μην φανεί, ας πούμε, ο πλήθος, ας πούμε, των ανθρώπων που διαμαρτύρονται. Και κάτι άλλο που θα ήθελα να σας πω και να προβληματίσουμε τους ανθρώπους, η πορεία που έχει προδιαγραφεί, ας πούμε, για το βοήθεια στο σπίτι από το 2012 και μετά και την οποία έχει ανακοινώσει η κυρία Κατσέλη, είναι να ιδιωτικοποιηθούν οι δομές εν μέρη, σε μεγάλο ποσοστό, με τα προγράμματα της κοινωνικής επιχειρηματικότητας, όπου δίνουν τη δυνατότητα και σε δήμους αλλά και σε ιδιώτες, κυρίως σε ιδιώτες, δηλαδή προωθούνται οι ιδιώτες στο να ανοίξουν δικές τους ιδιωτικές δομές με αντίτιμο βέβαια μικρό από τους ωφελούμενους. Δηλαδή θα εξυπηρετούν μεν τους παππούδες και τις γιαγιάδες με κάποιο μικρό όφελος οικονομικό που θα πρέπει να δίνουν, αντίτιμο μάλλον, το οποίο θα πρέπει να δίνουν οι ίδιοι ηλικιωμένοι. Αυτό, αναλογιζόμενοι τις συντάξεις που έχουν τώρα οι άνθρωποι με τα 300 και 400 ευρώ, θα είναι πολύ δύσκολο. Αυτό είναι κάτι το οποίο ακόμα δεν έχουμε ξεκινήσει στο να κινηθούμε πάνω σε αυτό, γιατί κάθε φορά μας βγάζουν καινούργια εμπόδια. Αλλά είναι κάτι το οποίο θα το βρούμε και αυτό μπροστά μας και κάποια στιγμή στο μέλλον δεν θα μπορέσουν πολλοί άνθρωποι να λαμβάνουν τις δικές μας υπηρεσίες, γιατί θα είναι οικονομικά σύμφορες ίσως. Το μόνο που μπορούμε να πούμε πλέον είναι να σας ευχαριστήσω εγώ τουλάχιστον από την πλευρά μου για την παρουσία σας εδώ, για τα όσα θελήσατε να πείτε και τα είπατε και να σας πω ότι είμαστε στη διάθεσή σας. Δεν ξέρω τι κάνουν τα αθηναϊκά κανάλια. Να πω κάτι τελευταίο για τα αθηναϊκά κανάλια. Εγώ δουλεύω στο Δήμο Παραλίας, στον παλιό Δήμο με τη συγχώνευση τώρα της Κατερίνης. Πριν 4 χρόνια είχαν έρθει, δεν ξέρω να πω ποιο κανάλι είχε έρθει, αθηναϊκό. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Το Α ήρθανε και εμείς το προσωπικό μαζί με το team του Α πήγαμε σε σπίτια δικά μας και είδανε την κατάσταση.
Πήραν συνέντευξη και από εμάς το προσωπικό, τι προσφέρουν, τι είναι το βοήθεια σπίτι και τι προσφέρουμε, και συνέντευξη από τους εξυπηρετούμενους. Δεν δείξανε απολύτως τίποτα. Ναι, μεν το προσωπικό, κάμεραμαν, ο δημοσιογράφος συγκινήθηκαν και μας είπανε μπράβο παιδιά, χαρά στο κουράγιο σας. Και πώς θα κάνετε και πολύ ωραίο πρόγραμμα. Εν τούτης δεν παίχτηκε τίποτα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς είμαστε στη διάθεσή σας. Όποτε υπάρχει πρόβλημα και θεωρείτε ότι πρέπει να το πούμε και με τον τρόπο που θέλετε εσείς και επιλέγετε να το πείτε, θα είμαστε εδώ πέρα και θα σας περιμένουμε. Να είστε καλά. Και εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, πάμε για τις όποιες